Γεια σας. Φέτος σας προτείνουμε να στείλετε προσωποποιημένες χριστουγεννιάτικες κάρτες σε φίλους, συγγενείς και πελάτες σας, κάνοντας τη διαφορά από όλους τους άλλους. Στο βίντεο αυτό θα σας δείξουμε μερικά παραδείγματα για να δείτε πόσο μεγάλη σημασία έχει η προσωποποίηση στις χριστουγεννιάτικες κάρτες και πόσο εύκολα μπορούμε να το κάνουμε εμείς για εσάς. Πρώτα σας δείχνουμε δύο παραδείγματα χριστουγεννιάτικων καρτών για επαγγελματίες. Στην εικόνα της εξωτερικής πλευράς προσθέτουμε το λογότυπο της εταιρείας σας όπου εσείς θέλετε και μέσα στις ευχές αναγράφετε το όνομα του κάθε παραλήπτη ξεχωριστά. Τυπώσαμε με κόκκινο χρώμα το όνομα του παραλήπτη για να δείτε πώς αυτό θα εμφανίζεται στην κάρτα. Φυσικά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όποιο χρώμα ή γραμματοσυρά θέλετε. Στα δύο επόμενα παραδείγματα βλέπετε πώς εφαρμόζουμε την τεχνική της προσωποποίησης για ιδιώτες. Στην εικόνα της εξωτερικής πλευράς μπορούμε να γράψουμε ή όχι το όνομά σας και μέσα στις ευχές φαίνονται με κόκκινο τα ονόματα του παραλήπτη καθώς και το δικό σας όνομα με την υπογραφή σας. Φυσικά και πάλι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οποιαδήποτε γραμματοσυρά ή χρώμα θέλετε. Έτσι, ο κάθε παραλήπτης της κάρτας σας λαμβάνει από εσάς κάτι προσωπικό που απευθύνεται αποκλειστικά σε αυτόν και όχι μαζικά σε πολλούς. Σας δείχνουμε επίσης δύο παραδείγματα από φακέλους με το όνομα του παραλήπτη γραμμένο σε αυτούς με χειρόγραφους χαρακτήρες. Βλέπουμε έτσι ότι όλο το σύνολο από το φάκελο μέχρι και την κάρτα είναι τυπωμένα έτσι ώστε να δίνουν έναν πιο προσωπικό τόνο. Αντιθέτως, αν στείλετε έναν φάκελο με αυτοκόλλητο το όνομα του παραλήπτη, καθώς και ένα απρόσωπο μήνυμα, τότε σίγουρα η χριστουγεννιάτικη κάρτα σας θα περάσει απαρατήρητη και αδιάφορη. Δείτε λοιπόν ένα δείγμα από μια κλασική χριστουγεννιάτικη κάρτα μαζικής παραγωγής και ένα δείγμα από την προσωποποιημένη που σας προτείνουμε εμείς. Κάντε σήμερα τη διαφορά στέλνοντας σε φίλους, συγγενείς και πελάτες προσωποποιημένες χριστουγεννιάτικες κάρτες και εμείς θα το κάνουμε για εσάς με ένα πολύ μικρό κόστος της τάξης του 10% πάνω από τις απλές συμβατικές κάρτες. Επισκεφτείτε το www.printexpress.gr και επιλέξτε ένα από τα δεκάδες πρότυπα που έχουμε ήδη ετοιμάσει για εσάς και αφήστε τα υπόλοιπα σε εμάς. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας για περισσότερα σύντομα.